Κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω τους διοργανωτές της σημερινής μας εκδήλωσης που μου δίνουν τη δυνατότητα να απευθυνθώ στο εκλεκτό ακροατήριο που παρακολουθεί τις εργασίες του Delphi Economic Forum και να παρουσιάσω το μοντέλο της μητροπολιτικότητας, στο οποίο φιλοδοξώ να βασιστώ μαζί με τους συνεργάτες μου για να διοικήσουμε για τα επόμενα 5 χρόνια τη μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας, την περιφέρεια Αττικής. Για μας η μητροπολιτικότητα δεν είναι όρος, δεν είναι τσιτάτο. Είναι ένα πραγματικό μοντέλο αποκεντρωμένης διακυβέρνησης, το οποίο θα μας επιτρέψει, εφόσον εφαρμοστεί, να ανταποκριθούμε στις τεράστιες προκλήσεις, αλλά κυριότερα στις ανάγκες των πολιτών της Αττικής. Η μητροπολιτική διακυβέρνηση είναι ο σύγχρονος τρόπος να ξεπεράσουμε τις παθογένειες, να ξεπεράσουμε τις αγκυλώσεις που μας ταλαιπωρούν όλα αυτά τα χρόνια και δεν μας επιτρέπουν να δώσουμε λύσεις σε μεγάλα προβλήματα που απασχολούν τις τοπικές μας κοινωνίες. Είναι το σύγχρονο μοντέλο άσκησης πολιτικής που υπηρετεί τους στόχους της βελτίωσης της ποιότητας ζωής των συμπολιτών μας, καθώς και την επίτευξη μιας ποιοτικής, οικονομικής, αλλά κυρίως κοινωνικής ανάπτυξης. Μπορεί να συμβάλλει καθοριστικά στην ενδυνάμωση αποτελεσματικότητας των πολιτικών που θα σχεδιάσουμε και θα υλοποιήσουμε, καθώς και στη δημιουργία μιας διακριτής αναπτυξιακής στρατηγικής για την περιφέρεια Αττικής. Θεωρώ παράλληλα τη μητροπολιτικότητα έναν πολλαπλασιαστή ισχύος για την αποτελεσματικότερη διαχείριση των προκλήσεων που θα αντιμετωπίσουμε στο μέλλον από μείζονες κρίσεις και απειλές, όπως η κλιματική αλλαγή, η προστασία του περιβάλλοντος και της δημόσιας υγείας που συνδέεται άμεσα με το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων, η επιβάρυνση της καθημερινότητας από τις επιπτώσεις του κυκλοφοριακού, η ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής για την αντιμετώπιση της φτωχοποίησης μέρους του πληθυσμού του λεκανοπεδίου και άλλα μεγάλα και μικρά στοιχήματα ευθύνης. Η μητροπολιτικότητα και η αποκέντρωση θα αποτελούν βασικές συνθήκες ισόρροπης ανάπτυξης και κυρίως ευημερίας για κάθε πολίτη, ανεξάρτητα από και σε ποια γειτονιά της Αττικής θα ζει και θα προέρχεται. Έχω ξεκαθαρίσει άλλωστε πως για τη δική μας περιφερειακή αρχή δεν υπάρχουν πόλεις και πολίτες διαφορετικών ταχυτήτων. Η αντιμετώπιση των ανισοτήτων εντός της Αττικής αποτελεί προτεραιότητά μας. Η μητροπολιτικότητα τέλος μπορεί να καταστεί ο θεσμικός επιταχυντής της αναγκαίας μεταρρύθμισης που πρέπει να γίνει επιτέλους στο μοντέλο οργάνωσης και λειτουργίας του κράτους και της αυτοδιοίκησης στην πατρίδα μας. Μια μεταρρύθμιση που έχει ήδη συντελεστεί σε όλη την ανεπτυγμένη Ευρώπη. Όσοι παρακολουθούμε από κοντά το πώς διαμορφώνεται σε διεθνές αλλά και ιδιαίτερα σε ευρωπαϊκό επίπεδο ο τρόπος με τον οποίο αποφασίζονται και υλοποιούνται οι μεγάλες πολιτικές, οι μεγάλες οικονομικές αλλαγές, με αφορμή μάλιστα και τις μεγάλες κρίσεις που διαχειριστήκαμε τα προηγούμενα χρόνια, μπορούμε να αναγνωρίσουμε ότι ο θεσμός αυτοδιοίκησης σε όλη την Ευρώπη αλλάζει. Ενισχύει κάθε προσπάθεια πολιτικής. Ενισχύεται η ίδια. Εξυγχρονίζεται, αναλαμβάνει νέους ρόλους και ευθύνες, συμμετέχει ενεργά στις κεντρικές αποφάσεις που λαμβάνονται από τις κυβερνήσεις, δίνει λύσεις. Δεν αποτελεί συμπληρωματικό μηχανισμό των κεντρικών κρατών, αλλά πλέον έχει ουσιαστική συμμετοχή στο σχεδιασμό και την υλοποίηση του συνόλου σχεδόν των πολιτικών που σήμερα εφαρμόζονται. Η αυτοδιοίκηση στην Ευρώπη αποτελεί μέρος της λύσης των προβλημάτων των πολιτών, αφού έχει κατακτήσει το ρόλο του ισχυρού και ισότιμου εταίρου στα κέντρα λήψης των αποφάσεων. Αυτόν ακριβώς το ρόλο θέλουμε να διαδραματίσουμε στην Ελλάδα με αιχμή του δώρατος στις περιφέρειες και στη συνεργασία πάντα με τους δημάρχους και τους δήμους μας. Και οφείλουν όλοι να παραδεχτούν πως τα θέλω μας συμβαδίζουν απόλυτα και με τα μπορώ μας. Και είναι σημαντικό πως αυτή η νέα πραγματικότητα δείχνει να την έχει αντιληφθεί και η σημερινή κυβέρνηση, η οποία αναγνωρίζει πως πρέπει επιτέλους να εμπιστευτεί περισσότερο την αυτοδιοίκηση. Αντιλαμβάνεται πως πρέπει να καλύψουμε το χαμένο έδαφος, γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα σε πάρα πολλά επίπεδα έχουμε μείνει αρκετά πίσω. Και για να μπούμε στην ουσία, τι σημαίνει στην πράξη μητροπολιτικότητα για μας? Σημαίνει άμεσες και κάθετες ευθύνες, άμεσες και κάθετες διαδικασίες, ξεκάθαροι ρόλοι, ξεκάθαρες αρμοδιότητες, αλλά και διάθεση όλων των αναγκαίων οικονομικών και ανθρώπινων πόρων για να μπορούμε πραγματικά στο πεδίο να είμαστε αποτελεσματικοί. Σημαίνει ότι σπάμε μια και καλή το φαύλο κύκλο του ποιος έχει την αρμοδιότητα και την ευθύνη να διαχειριστεί και να λύσει ένα πρόβλημα. Γιατί το πρώτο και το πιο σημαντικό ζήτημα στο οποίο σκοντάφτουμε διαρκώς όταν καλούμαστε να διαχειριστούμε ένα πρόβλημα είναι οι περιβόητες αρμοδιότητες. Αρμοδιότητες που σε πάρα πολλές περιπτώσεις αλληλοκαλύπτονται και δεν είναι ξεκάθαρες, ή σε άλλες περιπτώσεις που είναι ξεκάθαρες έχουν μεταβιβαστεί με νομοθετικές ρυθμίσεις χωρίς παράλληλα να έχουν δοθεί οι αναγκαίοι πόροι, το απαραίτητο προσωπικό και κυρίως
κυρίως τα κατάλληλα μέσα ώστε αυτές να μπορούν να ασκηθούν και να ασκηθούν αποτελεσματικά, με επιτυχία. Σε άλλες περιπτώσεις είναι τόσο πολύ διασκορπισμένες που ουσιαστικά καθίστανται μη λειτουργικές. Αυτή η κατάσταση, πέραν ότι μας δένει τα χέρια και δεν μας επιτρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας, βλάπτει σοβαρά και τη χώρα, αλλά κυρίως βλάπτει τους ίδιους τους πολίτες. Ως ενεργός πολίτης, επιτρέψτε μου να μην νιώθω πολιτικός, που ασχολούμαι χρόνια με την αυτοδιοίκηση, αλλά και ως πρώην υπουργός. Γνωρίζω από πρώτο χέρι και οι πολίτες το ξέρουν πολύ καλά ότι έχουν κουραστεί. Έχουν κουραστεί από τις γραφειοκρατικές αγκυλώσεις που τους δημιουργούν την απόλυτη σύγχυση. Έχουν βαρεθεί να μας ακούν να ρίχνουμε ο ένας την ευθύνη στον άλλον. Να κρυβόμαστε πίσω από το δεδαλώδες και αναποτελεσματικό θεσμικό πλαίσιο που διέπει τη λειτουργία του κράτους και των θεσμών του. Στο τέλος της ημέρας δεν τους αφορά στην τελική η συζήτηση για το πού τελειώνει η αρμοδιότητα του κράτους και πού αρχίζει αυτή της αυτοδιοίκησης. Αυτό που πραγματικά τους νοιάζει, τους ενδιαφέρει, είναι να λυθεί το πρόβλημά τους, να δώσουμε λύσεις στην καθημερινότητά τους. Η Μητροπολιτικότητα λοιπόν είναι μια πραγματική τομή, είναι μια πραγματική μεταρρύθμιση για να δώσουμε λύσεις σε μια σειρά από ζητήματα που αφορούν σήμερα, αλλά θα αφορούν και στο μέλλον την περιφέρειά μας. Είπα προηγουμένως ότι ζητάμε άμεσες και κάθετες διαδικασίες. Ζητάμε να έχουμε τον κάθετο έλεγχο από την περιφέρεια Αττικής όλων των μεγάλων έργων που αφορούν στην καθημερινότητα του πολίτη και που το κράτος, η πολιτεία, θεωρεί ότι εμείς πρέπει να τα υλοποιήσουμε. Από τη μελέτη και την προκήρυξή τους μέχρι την πιστοποίηση, την υλοποίησή τους, την απαραίτητα βέβαια λογοδοσία στους πολίτες, έτσι ώστε να αποφύγουμε τις ατέρμονες καθυστερήσεις σε όλα αυτά τα κρίσιμα έργα υποδομής. Η οριζόντια εποπτεία και η συνεπαγόμενη ευθύνη όλων των υπουλοποίηση μητροπολιτικών έργων, ώστε αυτά να ολοκληρώνονται εγκαίρως προς όφελος των πολιτών, αποτελεί κατά την άποψή μου, κατά την άποψή μας, μονόδρομο. Ένα άλλο χαρακτηριστικό ζήτημα με μητροπολιτική διάσταση είναι η διαχείριση των απορριμμάτων. Η υιοθέτηση των αρχών της κυκλικής οικονομίας, η προώθηση της ανακύκλωσης, η επαναχρησιμοποίηση προκειμένου να καταστεί η Αττική πράσινη περιφέρεια. Οι Δήμοι γνωρίζουμε ότι έχουν την ευθύνη συλλογής των απορριμμάτων σε τοπικό επίπεδο. Καλώς την έχουν. Όμως η διαχείριση έχει και υπερτοπικό και κυρίως έχει μητροπολιτικό χαρακτήρα. Δεν μπορεί ο κάθε Δήμος να έχει το δικό του τοπικό σχεδιασμό διαχείρισης χωρίς αυτός να εντάσσεται σε έναν ευρύτερο περιφερειακό μητροπολιτικό σχεδιασμό, ο οποίος υπηρετεί έναν ευρύτερο εθνικό σχεδιασμό με στόχους σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Η ανακύκλωση δεν μπορεί να είναι τοπική, είναι υπερτοπική υπόθεση, είναι μητροπολιτικό στοίχημα. Μπορεί σήμερα η περιφέρεια Αττικής με το υπάρχον μοντέλο τοπικής διακυβέρνησης να λύσει το πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων της? Η απάντηση είναι όχι, δεν μπορεί. Με το υπάρχον θεσμικό πλαίσιο, με το υπάρχον θεσμικό σύστημα. Μπορεί να σχεδιάσει, μπορεί να προμηθευτεί εξοπλισμό, να εκπονήσει εκστρατείες ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης, δεν μπορεί όμως ούτε να διοδοτήσει, ούτε να χρηματοδοτήσει, ούτε να υλοποιήσει τις υποδομές εκείνες που χρειάζεται για μια φιλική προς το περιβάλλον διαχείριση. Δεν έχει την κάθετη αρμοδιότητα να διαχειριστεί το πρόβλημα, αλλά κυρίως δεν έχει τους πόρους. Αλλά αν γεμίσει η Αττική σκουπίδια, το ανάθεμα θα πέσει πάλι στον Περιφερειάρχη, στους Δημάρχους. Η διαχρονική ευθύνη της απρόσωπης πολιτείας για άλλη μια φορά μετακυλείται και πάλι σε εμάς. Στο κυκλοφοριακό πρόβλημα, που είναι ένα άλλο παράδειγμα, που έχει εξελιχθεί σε βραχνά για την Αττική, η λύση είναι ξεκάθαρο. Δεν μπορεί και δεν μπορεί να είναι οτιδήποτε άλλο παρά μόνο μητροπολιτική. Το κυκλοφοριακό αποτελεί ένα σύνθετο ζήτημα που επηρεάζει κάθε πτυχή της καθημερινότητας όλων μας. Από την εμπειρία μας πλέον γνωρίζουμε ότι το ζήτημα αυτό αντιμετωπίζεται μόνο με εφαρμογή ενιαίας κυκλοφοριακής στρατηγικής για όλο το λεκανοπέδιο. Δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, κάθε Δήμος, γιατί αυτό συμβαίνει σήμερα, να εκπονεί δική του μελέτη υπερτοπικού χαρακτήρα, η οποία ουσιαστικά η μελέτη καταλήγει στη μετακύληση του κυκλοφοριακού φόρτου στους όμορους Δήμους, στο διπλανό Δήμο. Είναι πια σαφές ότι η Αττική έχει μετατραπεί σε ενιαία κυκλοφοριακή οντότητα. Η κίνηση στην Πανεπιστημίου επηρεάζει από το κέντρο της Αθήνας μέχρι και όσους κυκλοφορούν στην Αγία Παρασκευή και τα Μεσόγεια. Απαιτείται συνεπώς μητροπολιτική μελέτη κυκλοφορίας στο λεκανοπέδιο και επιβάλλεται η άμεση εφαρμογή της. Εμείς ζητάμε το κεντρικό κράτος να μας αναθέσει αυτή την ευθύνη. Η περιφέρεια είναι πανέτοιμη να την αναλάβει, πάντοτε σε σύμπραξη και με τους παρόχους κοινωνιακού έργου. Ας δούμε ένα άλλο πεδίο μητροπολιτικότητας. Και αυτός είναι ο τομέας της πολιτικής προστασίας. Ένας κρίσιμος τομέας, με δεδομένο ότι η Αττική, σύμφωνα με τους επιστήμονες, θα είναι από τις περιοχές της χώρας που τα επόμενα χρόνια θα αντιμετωπίσει με ένταση τις συνέπειες της κλιματικής κρίσης. Έχοντας υπηρετήσει επί αρκετά χρόνια
και ως πρόεδρος του ΣΠΑΙ και ως επικεφαλής της αρμόδιας επιτροπής της ΚΕΔΕ, αλλά και από τη θητεία μου στην πολιτική προστασία, στις πρωτόγνωρες αυτές συνθήκες που βιώσαμε όλοι, της πανδημίας, των μεγάλων πυρκαγιών και πλημμυρών, νομίζω ότι έχω ολοκληρωμένη εικόνα για το θέμα. Γνωρίζω ότι πρέπει να υπάρξει μια ξεκάθαρη διευθέτηση αρμοδιοτήτων για να βρεθούν οι πόροι για μεγάλα αντιπλημμυρικά έργα, τους οποίους σήμερα δεν έχουμε ούτε η Αττική ούτε οι άλλες περιφέρειες, προκειμένου τα έργα αυτά να γίνουν με βάση τις νέες κλιματικές συνθήκες και το κυριότερο, με βάση τα σημερινά δεδομένα. Είναι αυτονόητο ότι χωρίς συνεργασία και συνεννόηση με τους άλλους φορείς δεν αποδίδει κανένα μέτρο, όσο καλοσχεδιασμένο κι αν είναι. Η περιφέρεια Αττικής όμως οφείλει να καταρτίζει και να εφαρμόζει δικές της μητροπολιτικές πολιτικές. Με μητροπολιτική διάσταση, με δράσεις που εκτείνονται από τη σύσταση και λειτουργία Περιφερειακού Κέντρου Πολιτικής Προστασίας, με την αγορά εξοπλισμού με πόρους του Προγράμματος Αιγής και του Ταμείου Ανάκαμψης, με τους τακτικούς καθαρισμούς σε όλη την επικράτηση Αττικής, με την εκπαίδευση και την κινητοποίηση των εθελοντών. Στην Αττική ήδη συζητούμε με τους Δήμους για αυτά που πρέπει να γίνουν και προχωράμε χωρίς καθυστερήσεις. Όχι μόνοι, αλλά μαζί με το κεντρικό κράτος, με διακριτούς αλλά αλληλοσυμπληρούμενους ρόλους. Μια νέα κουλτούρα, με νέες πράσινες αντιλήψεις αλλά και αποφασιστικές στοχευμένες δράσεις, με σαφείς ρόλους αλλά και ολοκληρωμένο σχέδιο, με κάθετες, όπως είπα και προηγουμένως, διαδικασίες, μακριά από αλληλοεπικαλύψεις που δημιουργούν καθυστερήσεις και δυσκολεύουν στην υλοποίηση σημαντικών έργων. Εστιάζουμε ως περιφέρεια στην υλοποίηση αντιπλημμυρικών έργων με προτεραιότητα στις ζώνες υψηλού κινδύνου, στην επικαιροποίηση των μελετών ώστε να ανταποκρίνονται στα νέα δεδομένα για τον καλύτερο σχεδιασμό των νέων έργων, στη βιώσιμη αστική κινητικότητα αλλά και τη λήψη των απαραίτητων νομοθετικών πρωτοβουλειών προς αυτή την κατεύθυνση. Η πρότασή μας είναι μια μητροπολιτική Αττική με έργα, με ανυποχώρητη δράση για το περιβάλλον και την πολιτική προστασία, με μετρήσιμους δείκτες και κυρίως με απτά αποτελέσματα, έτσι ώστε όλοι να λογοδοτούν και όλοι να αξιολογούνται. Με πρώτον εμένα και τους συνεργάτες μου. Με στόχο η μέρα με τη μέρα να κάνουμε και ένα βήμα ακόμα μπροστά. Με αφορμή τη συμμετοχή μου στο σημερινό φόρουμ, θέλω λοιπόν να επαναλάβω πως η περίοδος που διανύουμε αποτελεί ευκαιρία για την ουσιαστική εφαρμογή της αποκεντρωμένης διακυβέρνησης. Επικεντρώνομαι στη μητροπολιτικότητα της περιφέρειας Αττικής, ένα μοντέλο που μέχρι σήμερα, ενώ προβλέπεται στον Καλλικράτη, δεν έχει εφαρμοστεί στην πράξη, αλλά μπορεί να αποτελέσει τη βάση για τη θέσπιση ξεκάθαρων αρμοδιοτήτων και την εξασφάλιση όλων των απαραίτητων πόρων, προκειμένου να επιτευχθούν βιώσιμες λύσεις σε μείζωνα ζητήματα της καθημερινότητας των πολιτών. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να χαθεί άλλος χρόνος. Έχουμε υποβάλει στην κυβέρνηση τις επεξεργασμένες μας προτάσεις και έχουμε αναδείξει με επιχειρήματα την ανάγκη να παραχωρηθεί στην περιφέρεια Αττικής αυτή η δυνατότητα που ούτως ή άλλως προβλέπεται από τον νόμο. Εμείς από την πλευρά μας είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας και έχουμε την ισχυρή βούληση να προχωρήσουμε τολμηρά μπροστά, μητροπολιτικά, διαδημοτικά και τοπικά, για να πραγματοποιήσουμε μεγάλα, γρήγορα και σταθερά βήματα προς όφελος και των 66 Δήμων του Λεκανοπεδίου, αξιοποιώντας με διαφάνεια και κυρίως με εντιμότητα, με αξιοπρέπεια και το τελευταίο ευρώ που μας εμπιστεύονται οι Έλληνες και οι Ευρωπαίοι πολίτες. Ισότιμα, με προτεραιότητα όμως οι γειτονιές με τα μεγαλύτερα ανοιχτά, με έμφαση στους πιο ευάλωτους συμπολίτες μας. Στη συνάντηση που έγινε πριν από μερικές εβδομάδες με τον Πρωθυπουργό, με την Υπουργό μας και συμμετείχαν το σύνολο των περιφερειαρχών της χώρας, διαπιστώσαμε τη βούληση της κυβέρνησης να θεσπίσει τα απαραίτητα νομοθετικά εργαλεία προς αυτή την κατεύθυνση. Να προχωρήσει σε ρήξεις με καθεστικίες λογικές που μας κρατούν πίσω, δέσμιους. Ελπίζω πραγματικά αυτή η βούληση να δομηθεί από την κυβέρνηση σύντομα με τη μορφή ενός σύγχρονου και ευέλικτου νομικού πλαισίου για την κατάρτιση ενός νέου, αποκεντρωμένου και αποτελεσματικού μοντέλου διακυβέρνησης που θα θεραπεύει τις παθογένειες του παρελθόντος. Ενός νέου μοντέλου που θα υποστηρίζεται ταυτόχρονα από την επαρκή χρηματοδότηση και θα εξασφαλίσει τη βιωσιμότητα της Αττικής και της πατρίδας μας απέναντι στις τρέχουσες ανάγκες, αλλά κυρίως απέναντι στις προκλήσεις και κρίσεις που θα κληθούμε να διαχειριστούμε στο άμεσο μέλλον. Φίλες και φίλοι, έχω πει κατ' επανάληψη στο παρελθόν, θα το επαναλάβω και σήμερα, ότι ως άνθρωπος και ως ενεργός πολίτης αγαπώ την ευθύνη, γι' αυτό είμαι έτοιμος να συνεργαστώ, να συνεννοηθώ, να συντονιστώ με όλους, αλλά και να συγκρουστώ αν χρειαστεί για να πετύχουμε το μεγάλο μας στόχο. Και ο στόχος είναι ένας: να είμαστε αποτελεσματικοί, να είμαστε χρήσιμοι, να δώσουμε λύσεις, να τιμήσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών που τόσο απλόχερα μας πρόσφεραν και κυρίως να δικαιώσουμε τις προσδοκίες τους. Σας ευχαριστώ πολύ.